Πάμε να φτιάξουμε μια πανεύκολη και πεντανόστιμη μελιτζανόπιτα χωρίς φύλλο. Είναι τόσο νόστιμη που θα τη φτιάχνετε συνέχεια. Όπως θα έχετε παρατηρήσει στα τελευταία μου βίντεο, έχω ξεκινήσει να χρησιμοποιώ μια σειρά μαχαιριών ιαπωνικής φιλοσοφίας στη σαμούρα και πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί τόσο από την αιχμηρότητα όσο και από την αίσθηση που προσφέρουν κατά την κοπή. Έχουν πάρα πολλές σειρές και τύπους, μπορείτε να βρείτε πληροφορίες στην περιγραφή του βίντεο. Κόβω τις μελιτζάνες και τις περνάω από τον τρίφτη, τη ρίχνω σε ένα μπολ, ψιλοκόβω ένα κρεμμύδι, μέσα και αυτό, μια κόκκινη πιπεριά, λίγο μαϊντανό, λίγο δυόσμο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 3 μέτρια αυγά, ελαιόλαδο, γιαούρτι στραγγιστό, τύρι φέτα, ανακατεύω με μια ξύλινη κουτάλα. Τέλος θα ρίξω αλεύρι και baking powder. Συνεχίζω το ανακάτεμα. Ένα 36 ταψί με λαδόκολλα, θα ρίξω το μείγμα. Απλώνουμε καλά σε όλη την επιφάνεια του ταψιού. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα 40 ταψί, θα σας βγει πιο λεπτή. Έχω βάλει λίγο βούτυρο αγελαδινό στην κατάψυξη για να μπορέσω να το τρίψω, οπότε τρίβω και βούτυρο από πάνω. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για περίπου 30 με 35 λεπτά. Αφαιρούμε το ταψί, βάζουμε τη γραβιέρα από πάνω και θα ψήσουμε για περίπου ακόμα ανά 10 λεπτά. Μου έχει σπάσει η μύτη, λίγο γραβιέρα. Κόλαση. Έτσι παντού, σε όλη την επιφάνεια. Και ψήνουμε για ακόμα 10 λεπτά. Πάμε να κόψουμε κομμάτια. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω να τη φτιάξετε όπως πάντα όλες τις συνταγές. Να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να πατάτε ένα like, να το κοινοποιείτε για να το βλέπουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.